Είναι γνωστό σε όλους ότι από το 2000 έχει αλλάξει το βόλεϊ με τους νέους κανονισμούς που έδωσε την δυνατότητα σε πάρα πολλές ομάδες να πλησιάσουν τις κορυφαίες στον κόσμο, αφού από αμυντικό παιχνίδι έγινε επιθετικό. Μέχρι το 2002 πολλοί ερευνητές από τα πανεπιστήμια, μεταξύ των οποίων και εγώ, ασχοληθήκαμε με αυτό το νέο παιχνίδι, ανακαλύψαμε τις διαφορές και από τότε είναι γνωστό το πώς μπορούμε να κινηθούμε κι εμείς ανάλογα με την εξέλιξη του παιχνιδιού. Δυστυχώς αυτή τη γνώση που παρήχθηκε δεν την εφαρμόσαν οι ομάδες, είτε γιατί ασχολήθηκαν με άλλους τρόπους οργάνωσης και για τα αποτελέσματά τους, και αυτό εξηγεί το γιατί τα τελευταία χρόνια δεν έχουμε καλά αποτελέσματα. Διότι τα παιδιά που προετοιμάζονται για το καινούριο βόλεϊ ουσιαστικά δεν προετοιμάζονται με τις νέες προδιαγραφές, αλλά με τις παλιές. Ο σκοπός μας είναι, εφόσον εκλεγούμε στις προσεχείς εκλογές, να μεταφέρουμε αυτή τη γνώση σε παιδιά και στις ομάδες, σε συνεργασία και με τους προπονητές του ΣΕΠΕ, και να οργανώσουμε τόσο την αθλητική τους προετοιμασία, που σημαίνει προπόνηση για όλο τον χρόνο, όσο και με αθλητικές δραστηριότητες αγωνιστικές, επίσης για όλο τον χρόνο, ώστε με αυτόν τον τρόπο και τα παιδιά να αναπτυχθούν στο σύγχρονο βόλεϊ και να έχουν επιδόσεις, και παράλληλα οι ομάδες μας, που είναι και η βιτρίνα του αθλήματος, να αποκτήσουν ταυτότητα στο πώς παίζεται ένα βόλεϊ στην Ελλάδα. Ελπίζουμε στις επικείμενες εκλογές τα σωματεία να προτιμήσουν την κίνηση του βόλεϊ 2012, ώστε να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε τόσο τα βραχυπρόθεσμα όσο και τα μακροπρόθεσμα σχέδιά μας για την ανάπτυξη του βόλεϊ στην Ελλάδα.